Καλησπέρα παιδιά, είμαι ο Captain Μιχαλάρας και σήμερα συνεχίζουμε την άσχετη survival σειρά μας στο Minecraft Pocket Edition. Ναι, αλλά στο προηγούμενο επεισόδιο στο Minecraft είχαμε χάσει και όλα μέσα τα πράγματα, εκτός από λίγα cobblestone και λίγα coal. Ναι. Λοιπόν, και θέλουμε να φτιάξουμε μια ούτε ξύλο δεν έχουμε. Λοιπόν, ναι, συγγνώμη που δεν αναβάζω συχνά βίντεο τώρα, αλλά τι να κάνω, έχω και διαβάσματα, ειδικά έχουν πέσει τώρα και τα διαγωνίσματα και δεν προλαβαίνω καθόλου. Δηλαδή τώρα έγραφα σήμερα αρχαία, την Τρίτη θρησκευτικά, τώρα θα γράψω τη Δευτέρα Ηλιάδα, την Πέμπτη Αγγλικά, την Παρασκευή Φυσική, την άλλη Τετάρτη, την άλλη όμως, μαθηματικά. Είδατε πως έχω. Ωραία, λοιπόν, κοιτάξτε τώρα τι θα κάνουμε. Πάμε. Ρε φίλε, κοίτα εδώ ρε. Το έχουμε κάνει και πολύ μέσα εντάξει τουλάχιστον. Και είναι και πολύ μεγάλο το mining μας και μέχρι οπότε να πάμε μπορεί να βαρεθείτε λίγο, δεν πειράζει. Να ξέρετε να κοιτάτε, δεν με νοιάζει για μένα, αν βαρεθείτε δεν με νοιάζει. Πήγαμε 18 subscribers, φτάνουμε στους 20, ωραία. Μια χαρά. 68 προβολές στο κανάλι. Δείτε και αυτό το βίντεο για να πάμε πιο πολύ. Γιατί αν δεν το δείτε θα έρθω στο σπίτια σας και θα σας πλάκα. Πρώτον, που να ξέρω ότι είναι τα σπίτια σας και δεύτερον, τι με νοιάζει που είναι τα σπίτια σας και τι έχω μέσα τα σπίτια σας. Άλλος μπορεί να έχει ένα PlayStation 3, ένα PlayStation 4, ένα Xbox. Άλλος μπορεί να μην έχει τίποτα. Άλλος μπορεί να έχει τα πάντα.
Πιστεύω να τελειώνουμε. Λοιπόν, κοιτάξτε εδώ τώρα πως ο Κάπτεν Μιχαλάρας πως μαζεύει τα cobblestone. Πλάκα. Πως ακούει τα ζόμπι και το ρομάζει. Πλάκα. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα να φτάσουμε. Ρε φίλε, πόσο μεγάλο το έχω κάνει. Γιόλο σουάγ, βρήκαμε diamonds, ολέ ολέ ολά. Αλλά σιγά μην τα πάρω ρε. Σιγά μην τα πάρω εγώ τα diamonds. Έτσι όσο δεν χρησιμεύουν και σε τίποτα. Πάμε σπίτι να το κάνουμε καλύτερο λοιπόν. Πάμε να τα μαζέψουμε ρε. Βασικά δεν έχει καθόλου πράγμα. Έλα, δεν μου αρέσει αυτό εδώ. Δεν μου αρέσει σου λέω ρε φίλε, θέλω κι άλλα. Μπράβο. Λοιπόν, εμείς βρήκαμε τουλάχιστον κάποια διαμαντάκια. Τα πήραμε, κοιτάξτε και εδώ πέρα, να τα πουτανάτα. Θα τα βάλω εδώ πέρα να τα βλέπουμε. Λοιπόν,
Πω. Ρε φίλε, ούτε ένα diamond. Καλά, τώρα άντε να βρούμε την έξοδο. Πού βρίσκονται οι zombie villagers εδώ μέσα, ρε φίλε? Αυτό μου κάνει εντύπωση. Α, εδώ πέρα ήταν που μαζέψαμε τον diamond. Όχι. Κάτι θυμάμαι, ρε φίλε, εδώ πέρα που πηγαίναμε κάπου. Να το. Λοιπόν, τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο μου για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, κάντε subscribe, like, share. Και μέχρι την επόμενη φορά να είστε καλά όλοι. Και στο επόμενο βίντεο νομίζω ότι θα κάνω ή με Hero Zero gameplay ή με Cat Mario. Θα δούμε. Αλλά πάντως είναι από τα δύο. Πάντως στο Cat Mario να ξέρετε ότι δεν είμαι καθόλου καλός. Οπότε με περιμένετε άμπαλο. Οπότε άντε bye και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Bye.